panda. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, getting no licks in the band. Legacies. Hi guys, Tech House εδώ. Σήμερα θα κάνουμε το πρώτο unboxing του καναλιού. Είναι η Saxon κάμερα της Turbo X. Είναι νέα τεχνολογία. Είναι 4K Wi-Fi κάμερα ACT 100 είναι το μοντέλο. Είναι μια νέα τεχνολογία της Turbo X. Τραβάει 4K Ultra HD βίντεο ανάλυση στα 30 fps, 1080p στα 60 fps, 2K στα 30 fps, 720p στα 120 fps που είναι το slow motion, είναι αδιάβροχη μέχρι τα 30 μέτρα, συνδέεται με Wi-Fi με το smartphone σας, ή Android ή iOS. Έχει μια LCD 2 inch οθόνη από πίσω για να βλέπουμε τι καταγράφουμε στο βίντεο. Είναι 1050 mAh, τραβάει 1080p βίντεο για μια μισή ώρα. Η μπαταρία κάνει να φορτίσει 3 ώρες. Έχει Sony sensor, μπορεί να πάρει microSD έως το 32 GB. Μπορεί να τραβήξει φωτογραφία 16 MP. Αυτά. Πάμε να κάνουμε το unboxing. Αφήστε ένα like και ένα comment και ένα subscribe στο κανάλι και γράψτε ένα comment για να μας πείτε αν θέλετε να κάνουμε ένα αναλυτικό review της κάμερας. Και πάμε κατευθείαν στο unboxing. Ανοίγουμε το κουτί, βγάζουμε έξω την πλαστική συσκευασία. Εδώ είναι το κουτί, θα το αφήσουμε για λίγο στην άκρη. Και εδώ είναι το εσωτερικό του κουτιού. Εδώ έχει διάφορα αξεσουάρ, θα τα βάλω αναλυτικά εδώ για να τα βλέπετε. Είναι αρκετά αξεσουάρ. Κάτι πολύ σημαντικό που παρατήρησα είναι ότι έχει διπλή μπαταρία. Δηλαδή άμα σε φορτώσει μία βάζεις την άλλη γρήγορα. Εδώ φορτιστής και αντάπτερας, διάφορα zip ties και το manual της κάμερας. Πολύ ωραία, αφήνουμε όλα αυτά στην άκρη. Και θα επικεντρωθούμε στην κάμερα. Θα βγάλουμε τη συσκευασία. Αυτή λοιπόν είναι η κάμερα. Πολύ ωραία σε εμφάνιση. Έχει και ένα ωραίο μπλε χρώμα. Προσωπικά μου αρέσει. Μοιάζει πολύ και με την GoPro. Πάμε να την ανοίξουμε. Από εδώ έχει ένα κουμπί, το πιέζεις και τσακ ξεκουμπώνει. Έχει φυσικά διάβροχη θήκη, δεν είναι μόνο της αδιάβροχη. Για τη θήκη δεν έχω κάτι άλλο να πω, φαίνεται πολύ καλή, πιστικό φυσικά. Μπορείς να πατήσεις και τα κουμπιά της κάμερας, έχει ειδικά κουμπιά και γενικά χωρίς αυτή θα ήταν αδιάβροχη. Εδώ έχουμε την κάμερα. Πολύ ωραία, αυτή είναι 2 inch LCD οθόνη, δεν είναι touch. Όπως είπα έχει Wi-Fi δικό της και έχει και ένα ηχείο εδώ πέρα με μια πολύ ωραία λεπτομέρεια, μπορείτε να δείτε. Αυτό είναι το κουμπί που ανοίγει. Εδώ είναι η κάμερα, κάποια κουμπιά εδώ πέρα. Πάμε να κάνουμε το πρώτο power on. Κρατάμε πάρα δεδομένα. Turbo X, το λογότυπο της εταιρείας, ακούστηκε και ένας πολύ ωραίος ήχος. Και εδώ τραβάει βίντεο 1080 fps, 1080p στα 60 fps με 170 μοιρών. Αυτό, εδώ βλέπετε. Από εδώ φορτίζει και δέχεται και την nano SD. Ας βγάλουμε και την μπαταρία που ενεργοποιούμε πρώτα. Πολύ ωραίος ήχος. Εδώ έχει μια σαγραία επιφάνεια στη συσκευή. Πολύ ωραία λεπτομέρεια. Από εδώ
πατάς το καπάκι, πολύ ωραία επιφάνεια, πολύ ωραία λεπτομέρεια και τραβάς πολύ απλά την μπαταρία. Είναι πολύ ελαφριά η κάμερα, δηλαδή η θήκη είναι σίγουρα πιο βαριά από την κάμερα και αυτά από την Action Cam της Turbo X. Αυτά να το βάλουμε και μέσα στη θήκη. Ευχαριστούμε πολύ που μείνατε μέχρι και αυτή την ώρα στο βίντεο. Κάντε ένα like, subscribe και ένα comment τι σας άρεσε και τι σας άρεσε και τι θέλετε να κάνουμε, αν θέλετε να κάνουμε ένα αναλυτικό review. Αυτά από εμάς, γεια σας. I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.